Δεν θα μιλήσω για τη σεναριακή μαεστρία και τη σκηνοθετική δεινότητα του Θοδωρού Αγγελόπουλου, γιατί πρόκειται για δύο στοιχεία τα οποία είναι αυτονόητα και δεδομένα τόσο στην Ελλάδα όσο και σε όλο τον κόσμο. Εκεί που θα ήθελα να εστιάσω είναι η αισθητική διάσταση του έργου του, δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο ενορχιστρώνει μια πολύ δυνατή, στέρεη και εξαιρετική εικονογραφία σε κάθε ένα από τα φιλμ του. Ο τρόπος με τον οποίο χειρίζεται κάποιες αισθητικές συμβάσεις, βλέπει παραδείγματος χάρη τα tableau vivant που έχει σε πάρα πολλές ταινίες του, όπως επίσης και ο τρόπος με τον οποίο συναρμόζει όλα τα προηγούμενα στοιχεία με τις μουσικές συνθέσεις Ελένης Καραΐνδρου. Θα μπορούσα να τολμώ να πω ότι είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτό που ονομάζουμε το συνολικό έργο τέχνης του Βάγνερ. Περιλαμβάνει τα πάντα και όλα σε μία με πολύ υψηλή αισθητική αξία. Η πρώτη μου εμπειρία με το έργο του Θόδωρου Αγγελόπουλου ήταν με την ταινία «Το Πίο στην Ομίχλη». Ουσιαστικά νομίζω ότι ήταν και η πρώτη μου κινηματογραφική εμπειρία. Είχα πάει μαζί με τους γονείς μου. Δεν μπορώ να πω ότι είχα καταλάβει την ουσία, τη βαθύτερη ας πούμε της ταινίας. Βέβαια βοηθούσε πολύ το γεγονός ότι τα δύο παιδιά βρίσκονταν στην παιδική ηλικία και επιπλέον ότι η δομή θύμιζε πάρα πολύ διάφορα παραμυθιακά μοτίβα τα οποία είναι και γραμμένα ας πούμε στην ανθρώπινη μνήμη. Και έτσι εξέλαβα την ιστορία λίγο σαν ένα παραμύθι, βέβαια παραμύθι κατά κάποιο τρόπο για μεγάλους. Ένα ευτράπελο περιστατικό το οποίο έχει να κάνει με μια ταινία του Θόδωρου Αγγελόπουλου και πιο συγκεκριμένα με το Μελισσοκόμο συνέβη πάλι όταν ήμουν μικρή. Είχαν πάει οι γονείς μου με τη θεία μου να δουν την ομώνυμη ταινία και η θεία μου νεωτέρα ούσα είχε ενθουσιαστεί τόσο πολύ με τη μουσική της Ελένης Καραΐνδρου ώστε αγόρασε σε κασέτα που ήταν της μόδας τότε το soundtrack της ταινίας και ακούγαμε κάθε μέρα το ροκ της καντίνας 5 με 6 φορές στη διαπασόν. Εγώ ασφαλώς μπορώ να πω ότι είχα συνηθίσει, μου άρεσε, κουνιόμουν με το ρυθμό, ωστόσο κάποια στιγμή νομίζω ότι είχαμε κάποια επέμβαση διότι είχε καταντήσει πάρα πολύ κουραστικό. Λοιπόν, η ταινία του Θόδωρου Αγγελόπουλου, την οποία θα πρότεινα σε ένα νεότερο θεατή του κινηματογράφου ή σε κάποιον ο οποίος δεν έχει παρακολουθήσει το έργο του, νομίζω ότι θα ήταν το μετέωρο βήμα του Πελαργού του 1991 και ο λόγος για τον οποίο πιστεύω ότι αυτή η ταινία είναι πάρα πολύ σημαντική στο πλαίσιο όχι μόνο του ελληνικού κινηματογράφου αλλά και της παγκόσμιας κινηματογραφικής παραγωγής είναι ότι μιλάει όχι μόνο για τη μελαγχολία του τέλους του αιώνα όπως θα ήθελε να το θέσει ο ίδιος ο Αγγελόπουλος, αλλά ουσιαστικά για την κατάσταση την οποία βιώνουμε τώρα ως ελληνικός λαός. Είναι μια πρόβλεψη για την εμφάνιση και την εξάπλωση αυτής της καπιταλιστικής ας πούμε λέλαπας, της Ευρώπης χωρίς σύνορα, της απώλειας της ιστορικής και ουσιαστικά της συλλογικής μνήμης και πιο σημαντικό βέβαια νομίζω η απώλεια της προσωπικής ταυτότητας μέσα σε αυτό τον κικαιώνα ας πούμε των πολιτικών και των κοινωνικών ας πούμε μετασχηματισμών και αλλαγών.